Κύριε Περισσινάκη, τι κάνετε, καλή εβδομάδα. Καλημέρα και καλή εβδομάδα σε εσάς και τους ακροατές σας. Εύχομαι να είστε καλά, ούτως ή άλλως χρειάζεστε δύναμη από εδώ και κάτω και συγκεκριμένα βήματα, γιατί ξέρετε ότι αυτά τα οποία έχουμε μπροστά μας είναι και αρκετά σημαντικά για τον καθένα από εμάς, την ανάπτυξη της Κρήτης και βέβαια το καλύτερο σήμερα και αύριο για τον καθένα από εμάς, έτσι δεν είναι? Ακριβώς όπως το είπατε είναι. Η Κρήτη διαθέτει τεράστια δυναμική ανάπτυξη, αδιαφεσβήτητα. Και αυτή τη στιγμή είναι σε φάση υλοποίησης κομβικών έργων, τα οποία θα προκαλέσουν τεράστιες αλλαγές στους πολίτες της Κρήτης, αλλά και στους επισκέπτες. Και εκεί είναι που νομίζω χρειάζεται παραπάνω η προσοχή, η μέρημνα, ο προγραμματισμός για να μπορέσουμε να πάμε μπροστά. Αυτός είναι ο λόγος που πολιτεύεστε. Ήθελα να ρωτήσω γιατί εσείς από τη δική σας την πλευρά, με μια επιτυχημένη πορεία επαγγελματική μέχρι σήμερα, προχωράτε σε αυτή την κίνηση. Αλλά το αντιστρέφω και το λέω διαφορετικά. Είναι και αυτός ένα από τα κίνητρα τα οποία έχετε μπροστά σας για να πολιτευτείτε? Για να είμαι απόλυτα ειλικρινής, νομίζω ότι ήρθε η στιγμή να κεφαλαιοποιήσω την τεχνογνωσία, την εμπειρία και την εξειδίκευση που έχω τώρα τα τελευταία 15 έτη στον επαγγελματικό μου κλάδο, αφενός και αφετέρου να κεφαλαιοποιήσω μια εξαετή εμπειρία στο Επιμελητήριο Ηρακλείου, όπου μπορώ να πω και είναι ευρέως γνωστό ότι ήταν μια επιτυχημένη πορεία, καθώς στην περίοδο 2012-2018, όπου διατέλεσε Γενικός Γραμματέας του Επιμελητήριου Ηρακλείου, υλοποίησα μια σειρά από καινοτόμες δράσεις, οι οποίες μέχρι και σήμερα υλοποιούνται. Παρ' όλα αυτά, είναι πολύ μακρινό το μέλλον για να συζητάμε για πολιτική καριέρα. Εγώ είμαι ένας τεχνοκράτης άνθρωπος. Είμαι άνθρωπος του πεζοδρομίου που λένε, ζω και εργάζομαι στην Κρήτη, το οποίο σημαίνει το ότι για μένα προσωπικά είναι πολύ μακριά, πολύ μακριά μια οποιαδήποτε καριέρα πολιτικού. Το ήρθε ωστόσο η ώρα να κεφαλοποιήσω την επαγγελματική μου καριέρα ή τα δεδομένα από την επαγγελματική μου καριέρα. Αφήνουν πίσω αρκετές υποσχέσεις. Δεν είναι απλά για να λέγεται αυτό που είπατε, είμαι ο άνθρωπος που δουλεύω και στον ιδιωτικό τομέα. Είμαι ο άνθρωπος που ξέρω τι σημαίνει μεροκάματο. Είμαι ο άνθρωπος που ξέρω τι σημαίνει χρόνος για να μπορώ να οδηγήσω πράγματα στην ανάπτυξη, γιατί το ξέρετε ότι αυτό είναι το μεγαλύτερο, αν θέλετε, πρόβλημα που υπάρχει σε αυτή τη χώρα. Ότι το λες σήμερα, αλλά δεν ξέρεις αν θα το υλοποιήσεις αυτό που λες σήμερα στα επόμενα 1, 2, 3, 5 χρόνια, κύριε Περισσινάκη. Ακριβώς όπως το λέτε είναι, αλλά επίσης την κεφαλαιοποίηση μέσα προσθέτω και θα ήθελα να ξεκαθαρίσω ότι γνωρίζω τα προβλήματα των Δήμων μας, του τόπου μας, διότι επειδή η ανασχόλησή μου με τους Δήμους καθημερινά, μπορώ να ζήσω από μέσα τα προβλήματα που έχουν οι πολίτες αλλά και οι επισκέπτες της Κρήτης, μπορώ να είμαι χρήσιμος και θα ήθελα με τις δικές μου δυνάμεις να στηρίξω και να δουλέψω ώστε να πάμε την Κρήτη ακόμα πιο μπροστά. Εκτιμώ και πιστεύω ακράδαντα ότι με το στρατηγικό σχέδιο και το όραμα του κ. Αρναουτάκη, ο οποίος στοχεύει στην αύξηση των εισοδημάτων αλλά και τη δημιουργία ποιοτικών θέσεων μέσω της ανάπτυξης, μόνο μέσω της ανάπτυξης δύναται να επέλθουν νέες θέσεις εργασίας και αύξηση εισοδημάτων στην τοπική οικονομία. Μπορώ να πω ότι είμαι σίγουρος μάλλον ότι μπορώ να συνεισφέρω στο συγκεκριμένο τομέα. Πάμε σε εκείνη την πρόκληση λίγο, σας παρακαλώ πάρα πολύ, έτσι όπως την ακούω από εσάς και από τα δικά σας λόγια, κύριε Περισσινάκη, που λέει ότι γνωρίζω τα προβλήματα των Δήμων και της περιφέρειας. Αν σας ζητούσα αυτά να τα ιεραρχήσετε μέσα και από την δική σας την επαγγελματική, την πολύχρονη την εμπειρία, πού πιστεύετε ότι γίνονται, αν θέλετε, τα περισσότερα λάθη, πού υπάρχουν οι στενώσεις, πού υπάρχουν εκείνα τα εμπόδια? Δεν ξέρω αν είναι γραφειοκρατικά ή όχι, αλλά και αυτά ανθρώπινα είναι η γραφειοκρατία, έτσι και τα γραφειοκρατικά προβλήματα. Εμείς τα έχουμε προκαλέσει για να πηγαίνουμε με ταχύτερα βήματα μπροστά. Κοιτάξτε, η γραφειοκρατία σίγουρα είναι το ένα αγκάθι το οποίο δεν είναι μόνο στο δημόσιο τομέα, είναι και στο ιδιωτικό. Όσον αφορά όμως το δημόσιο τομέα, αξίζει να τονιστεί ότι όλοι οι Δήμοι, γενικά ο δημόσιος τομέας, είναι υποστελεχωμένος.
και τα στελέχη, αυτά τα άξια στελέχη τα οποία εργάζονται στη δημόσια διοίκηση, κάνουν παράλληλα έχουν δεκάδες αρμοδιότητα καθημερινά. Το οποίο σημαίνει ότι προφανώς και ανθρώπινα μένουν πράγματα πίσω. Αυτή είναι η αλήθεια. Αυτό βλέπω τουλάχιστον από τη 15ετή εμπειρία μου με την καθημερινή συναναστροφή με το δημόσιο τομέα, ότι τα στελέχη δήμων, περιφερειών, υπηρεσιών γενικά κάνουν καθημερινά παράλληλα δεκάδες διαφορετικές δουλειές και δεν μπορούν να εστιάσουν στο ένα και μοναδικό, το οποίο θα το πιάσουν το πρωί και θα το τελειώσουν το βράδυ. Αυτή πραγματικά η κατάρα η οποία μας αδέρνει. Να σας πω, στο σημείο που φτάσαμε και επειδή μιλάμε για αυτή την απορία, την εμπειρία, μιλήσατε για το επιμελητήριο, τη συνεισφορά σας, τη βοήθειά σας, να δώσουμε στον κόσμο για να σας γνωρίσει δύο στοιχεία παραπάνω για το ποιος είναι ο Θανάσης ο Περισσινάκης. Σας ευχαριστώ για την ερώτηση. Είμαι οικονομολόγος, σπούδασα στην Αγγλία, Σκωτία, Ουαλία. Έχω μεταπτυχιακό στην διοίκηση επιχειρήσεων. Αυτή τη στιγμή, τα τελευταία 15 έτη, διοικώ μια εταιρεία συμβούλων στην οποία υποστηρίζουμε δήμους, περιφέρειες, γενικά νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου όσον αφορά το κομμάτι των χρηματοδοτήσεων. Μπορώ να πω και να το τονίσω ότι έχουμε μια εξειδίκευση στην ανέβρεση χρηματοδοτήσεων και στην υλοποίηση πάσης φύσεως έργων δημοσίου και ιδιωτικού τομέα. Το οποίο σημαίνει ότι μέσα από αυτή την εργασία, μέσα από την εξειδίκευσή μου, μπορώ να ξέρω τα προβλήματα των Δήμων, να μπορώ να ξέρω πώς μπορώ να λύσω ή να βελτιώσω την ποιότητα των πολιτών ή των επισκεπτών, και αυτό μπορεί να γίνει μόνο με χρηματοδοτήσεις. Καλός ή κακός, οι υποδομές που έχει η Κρήτη πρέπει να ενισχυθούν. Είτε αυτό λέγεται υποδομές ίδρυυσης, άδευσης, γενικά αναπλάσεις, διότι δεν είναι η Κρήτη μόνο τα τέσσερα αστικά κέντρα. Η Κρήτη είναι η ενδοχώρα. Η Κρήτη είναι η μικρή δήμη που βρίσκονται στον αγροτικό και τον κοινοτροφικό κλάδο, που αυτοί πρέπει να στηριχθούν, εκτιμώ, περισσότερο. Και πάτε και στην ουσία και πάτε και στην πηγή, γιατί ο καθένας από εμάς, και βλέποντας από το χωριό του μέχρι τη γειτονιά του, καταλαβαίνει τι είναι αυτό που λέτε και το πώς πρέπει να στηριχθεί η Κρήτη. Οι αδυναμίες της μη στήριξης κατά εσάς προέρχονται πολύ περισσότερο από τις ενέργειες, μη ενέργειες του κεντρικού κράτους, ή πολλές φορές από την αδυναμία να ολοκληρώσουν αυτό το οποίο αναλαμβάνουν είτε περιφέρειες είτε δήμοι, κύριε Περισσινάκη? Κοιτάξτε να δείτε, δεν θα έλεγα δυναμίες, αλλά θα έλεγα, επειδή είναι πολύ δυναμικό το μοντέλο, προκύπτουν συνεχώς νέα θέματα. Να πάρουμε παράδειγμα τα τελευταία δύο χρόνια. Οποιοδήποτε σχεδιασμός θα μπορούσε να γίνει για τον νομό Ηρακλείου, είχαμε πλημμύρες στο Δήμο Μαλευζίου, στο Δήμο Χερσονήσου. Ήρθε ένας μεγάλος σεισμός στο Δήμο Μηνώα Πεδιάδος. Το οποίο καταλαβαίνουμε όλοι ότι προφανώς στην προτεραιοποίηση, στην οποιαδήποτε προτεραιοποίηση είχε η περιφέρεια ή ακόμα και η ίδια η Δήμη, προφανώς άλλαξε όλο το σχέδιο. Άρα λοιπόν, επειδή είναι πολύ δυναμικό το μοντέλο, στο οποίο προφανώς δραστηριοποιούμαστε και εμείς, αλλά και ο δημόσιος τομέας, εκτιμώ ότι με το σωστό σχέδιο και όραμα, στρατηγικό σχέδιο, εκτιμώ ότι μπορούν να υλοποιηθούν περισσότερα πράγματα. Προς όφελος και της δυναμικής και των έργων, της οικονομίας, της ποιότητας ζωής, της ανεργίας και όλων αυτών που προαναφέρατε, γιατί και μέσα από το επιμελητήριο αλλά και σε επιχειρηματίας φαντάζομαι γνωρίζετε ότι όλα αυτά είναι ουσιαστικά στον κύκλο της οικονομίας αλληλένδετα μεταξύ τους. Έτσι δεν είναι, κύριε Περισσινά? Και εγώ αυτό καταλαβαίνω με την κοινή λογική. Ακριβώς όπως το λέτε, είναι, κυρία Δουλγεράκη, αλλά μην ξεχνάμε ότι, μια και συζητάμε για δυναμικό μοντέλο, οποιοδήποτε σχεδιασμό το οποίο θα έκανε μια οποιαδήποτε επιχείρηση σε θέματα βιωσιμότητας, αν αναλογιστούμε την αύξηση του ενεργειακού κόστους, είτε αυτό είναι ρεύμα, είτε αυτό είναι κίνησης, μιλάω για καύσιμα, καταλαβαίνετε ότι δεν μπορεί να υπάρχει οποιοδήποτε σχεδιασμός, διότι και με την παγκοσμιοποίηση, αλλά και με τους ρυθμούς, τους ταχύτατους ρυθμούς στο οποίο αναπτυσσόμαστε, δεν μπορούμε να προλάβουμε το ρυθμό.
Προς το παρόν λοιπόν μένουμε σε αυτά και είναι πολύ ενδιαφέροντα αυτά τα οποία ακούσαμε από εσάς, κύριε Περισσινάκη, γιατί θα έχουμε την δυνατότητα να τα ξαναπούμε. Σας ευχαριστώ πάντως για την εδώ παρουσία σας και για τις πρώτες, αν θέλετε, σκέψεις, τα δικά σας τα θέλω, αυτά για τα οποία εσείς ο ίδιος θέλετε να παλέψετε μέσα από την θέση του Περιφερειακού Συμβούλου, ζητώντας τη δική μας την ψήφο. Να σας ευχηθώ καλή δύναμη, καλή συνέχεια. Σας ευχαριστώ, ειλικρινά σας ευχαριστώ και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλά να είστε. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα, καλή εβδομάδα.